Ναι. Άρα να ξεκινήσουμε ότι τα μεσάνυχτα περίπου στις 4 παρατέταρτο το πρωί κορυφώθηκε η ανακριτική διαδικασία, η οποία συνεχίζεται αδιάκοπα και αδιάλειπτα επί ολόκληρα τρίτο 24ωρο με την προφυλάκηση του επικεφαλής της Χρυσής Αυγής που κατά το κατηγορητήριο του ανακριτή φέρεται ως αρχηγός της εγκληματικής οργάνωσης που λειτουργούσε υπό το μανδύα της Χρυσής Αυγής και στο πλαίσιο της Χρυσής Αυγής. Ο Νίκος Μιχαλολιάκος κρίθηκε προφυλακιστέως και αυτή τη στιγμή πριν φτάσουμε στο Γιώργο Πατέλη, υπεύθυνο της Χρυσής Αυγής στην Νίκαια όπου έγινε και η δολοφονία του Παύλου Φίσα, να πούμε ότι μέχρι αυτή τη στιγμή οι δικαστικές έρευνες, οι οποίες τρέχουν με ασυνήθιστη ταχύτητα και προχωρούν και γρήγορα αλλά και σε βάθος, έχουν καταλήξει στα εξής αποτελέσματα. Από το σκληρό πυρήνα της Χρυσής Αυγής που βρέθηκε στο στόχαστρο των ανακριτών, εναντίον των οποίων οι ανακριτές απήγγειλαν βαριά κατηγορητήρια. Αυτή τη στιγμή έχουμε τον Νίκο Μιχαλολιάκο προσωρινά κρατούμενο, το Γιάννη Λαγό, βουλευτή του κόμματος της Χρυσής Αυγής, προσωρινά κρατούμενο, τον βουλευτή της Χρυσής Αυγής Χρήστο Παπά, ο οποίος καλείται σε λίγο ενώπιον των ανακριτών να πει, να ερωτηθεί για τη βαριά κατηγορία που το απαγγέλλεται, και τρεις βουλευτές, Κασιδιάρη, Παναγιώταρο και Μίχο, με περιοριστικούς όρους υπόδικους για το κακούργημα της συγκρότησης και της διεύθυνσης εγκληματικής οργάνωσης. Και το γεγονός, Ιωάννα, ότι δεν προφυλακίστηκαν οι τρεις βουλευτές δεν σημαίνει ότι απαλλάσσονται από τις κατηγορίες, σωστά? Γιατί ακούσαμε διάφορες φωνές και έναν θόρυβο ο οποίος προκλήθηκε χθες γύρω από αυτό το θέμα και αυτή την εξέλιξη. Κοίταξε, Άννα, τα έχουμε πει από χθες το πρωί κατ' επανάληψη ότι οι περιορισμοί, οι περιοριστικοί όροι σημαίνουν, όπως λένε δικαστές και όπως λέει ο νόμος, διότι οι δικαστές πατάνε πάνω στο νόμο και όχι στην άποψη του καθενός, όταν υπάρχουν περιοριστικοί όροι όπως υπήρξαν στις περιπτώσεις Κασιδιάρη, Παναγιώταρου, Μίχου, αυτό σημαίνει ότι ο ανακριτής θεωρεί τα στοιχεία στη φάση αυτή επαρκή, γι' αυτό και τους βάζει περιοριστικούς όρους. Περιοριστικούς όρους, θα το ξαναπούμε πολλές φορές, δεν μπαίνουν ποτέ από τις δικαστικές αρχές σε αθώους ανθρώπους. Άρα αυτό που ακούγεται από τα χτες, ότι τα στοιχεία δεν είναι δεμένα, είναι για πέταμα, είναι στον αέρα, δεν ισχύει τίποτα. Αυτά δεν έχουν σχέση ούτε με τη δικογραφία, ούτε με την απόφαση των ανακριτών, ούτε με την πραγματικότητα αυτού του θέματος, το οποίο τόσες μέρες παρακολουθούμε. Ο ανακριτής τους έβαλε περιοριστικούς όρους γιατί πιστεύει ότι τα στοιχεία είναι επαρκή. Άλλωστε, Άννα, πρέπει να μείνουμε λιγάκι σε αυτό. Βεβαίως. Ο ανακριτής που τους έβαλε τους περιοριστικούς όρους είναι ο ίδιος άνθρωπος που έφτιαξε τα κατηγορητήρια. Mm-hmm. Αυτός που τους απήγγειλε τις βαριές κατηγορίες είναι ο ίδιος άνθρωπος που τους λέει «Σας βάζω περιοριστικό όρο». Γιατί τον βάζει τον περιοριστικό όρο? Διότι ο ανακριτής, όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ, όπως προκύπτει από το νόμο και όπως προκύπτει από ό,τι λένε οι δικαστές, έκρινε ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι ύποπτοι. Έτσι έκρινε, αυτή ήταν η άποψή του. Μέσα στο δικαστικό σώμα πολλοί την επικρίνουν πάρα πολύ έντονα ως λανθασμένη, αλλά πρέπει να κάνουμε την παραδοχή ότι ο ανακριτής αυτό έκρινε. Μπορεί να το έκανε λάθος, που λένε ότι είναι λάθος μέσα στο δικαστικό σώμα. Ναι. Το έκρινε λοιπόν λέγοντας ότι αυτοί οι άνθρωποι όχι ότι είναι αθώοι, όχι ότι δεν υπάρχουν στοιχεία, αλλά πιστεύει ο ανακριτής ότι βγαίνοντας έξω δεν θα ξανακάνουν παρανομίες. Mm-hmm. Βέβαια, η εικόνα που είδαμε όλοι χθες στους τηλεοπτικούς δέκτες με τους τρεις βουλευτές να βγαίνουν και να αρχίζουν με απειλές. Μας προειδεάζει για το τι ακολουθεί, μπορεί να πει κανείς, Ιωάννα. Ορίστε. Μας προειδεάζει και για το τι ακολουθεί, μπορεί να πει κανείς. Μας προειδεάζει ότι η απόφαση του ανακριτή για έναν λόγο παραπάνω δεν ήταν σωστή. Μάλιστα. Διότι δεν προλάβανε να βγουν από το ανακριτή.
αναλυτικό γραφείο και διέψευσαν αυτό που ο ανακριτής πίστεψε προς στιγμήν. Δηλαδή ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν θα κάνουν τίποτα άλλο. Βέβαια πρέπει να πω ότι αυτά που κάνανε στη συνέχεια, διότι υπάρχει και το ερώτημα, αφού τα κάνανε, γιατί η δικαιοσύνη δεν ξαναπαρενεύει να τους ξαναπιάσει. Αυτά που κάνανε χτες, κλωτσές, βρυσές κτλ., δεν είναι αδικήματα που διώκονται σε βαθμό κακουργήματος, ούτε είναι αδικήματα από εκείνα που επιβάλλουν στη δικαστική αρχή να τρέξει μόνη της αυτεπάγγελτα, όπως λέμε, και να παρέμβει. Αυτά είναι αδικήματα που εκείνος που τον κλωτσάνε ή που τον βρίζουν ή που τον απειλούν πρέπει να πάει και να πει «παρακαλώ». Συλλάβετε τον. Μάλιστα. Ή καταθέτω μήνυση. Αφού αυτό δεν έγινε, η δικαστική αρχή δεν μπορεί να παρέμβει. Έχουμε λοιπόν από τους 5, 2 μέσα, 3 έξω με περιοριστικούς όρους υπόδικους για κακούργημα. Αυτή είναι μέχρι στιγμής τα στοιχεία. Και επιπλέον, το Γιώργο Πατέλη, υπεύθυνο της νίκης, στη νίκη της Χρυσής Αυγής, με τον τίτλο κατά την ιεραρχία της οργάνωσης πυρηνάρχη, ο οποίος επίσης έχει κριθεί προσωρινά κρατούμενος, ενώ προσωρινά κρατούμενοι έχουν κριθεί και άλλοι τρεις, εκ των οποίων μία είναι η υπαστυνόμος της περιοχής στην οποία βρέθηκε στο σπίτι της, στη Λιάρια, Λωστή κλπ. Δηλαδή όπλα κατά την έννοια του νόμου που φέρεται εμπλεκόμενη στη δραστηριότητα της Χρυσής Αυγής, την παράνομη, πάντα μιλάμε για την παράνομη, στην περιοχή της Νίκαιας. Ενώ σήμερα περιμένουμε να κλείσει τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το σκληρό πυρήνα της Χρυσής Αυγής, αυτή η ανακριτική διαδικασία με την απολογία του Χρήστου Παπά, ενώ αναμένεται και άλλοι πιο περιφερειακά μέλη της Χρυσής Αυγής να προσέλθουν και αυτοί ενώπιον του ανακριτή και σήμερα και αύριο.